Δεν μπορούμε να σκοτώνουμε για ένα κομμάτι ψωμί μονάδες της ΔΕΗ, επιλεγμένες μάλιστα με κομματικά ή με μικροκομματικά κριτήρια. Εδώ είναι πια ζήτημα εθνικού συμφέροντος. Το είπα και πέρσι από το χώρο αυτό. Το επαναλαμβάνω και σήμερα. Η ιδιωτικοποίηση ιδιαίτερα της ενέργειας απαιτεί στρατηγικό σχεδιασμό που θα υπάρξει άμεσα. Χωρίς αυτό, ό,τι τώρα δίνουμε, αύριο θα το μετανιώνουμε ή θα το πληρώνουμε πολλαπλάσια. Προγραμματισμός ενεργειακής πολιτικής. Στόχος μας μέσα σε 10 χρόνια. Το ενεργειακό μείγμα της Ελλάδας να είναι ανταγωνιστικό με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Σήμερα το μόνο που δεν απασχολεί το κράτος είναι η φτηνή ενέργεια. Όμως έτσι δεν μπορούμε να κερδίσουμε τη μάχη της ανταγωνιστικότητας. Δεν μπορείς να έχεις μια εταιρεία και να σου έχουν ανεβάσει 450% τα τελευταία 2 χρόνια το κόστος της ενέργειας και να σου λένε ότι πρέπει να γίνεις ανταγωνιστικός. Πρώτα απ' όλα καθαρίζουμε. Δεν υπάρχει θέμα καθόλου για το 13ο και 14ο μισθό που δεν πρόκειται να μειωθεί. Και δεσμεύομαι να κάνω τα πάντα ώστε να μην υπάρξουν τέτοιες οριζόντιες ξανά περικοπές.